Κάθε έγκλημα αφήνει πίσω του ίχνη, ακόμη και αν κάποιοι προσπάθησαν βαθιά να τα σβήσουν στο πέρασμα του χρόνου, πίσω από τις πυρδωμένες πόρτες των αστυνομικών εργαστηρίων και μέσα στους σκονισμένους φακέλους των δικαστηρίων κρύβονται αλήθειες που σοκάρουν, αναπάντητα ερωτήματα και σκοτεινά μυστικά που περίμεναν χρόνια για να βγουν στο φως. Είμαι ο Νίκος και αυτό είναι το Crime Story GRTV. Απόψε ανοίγουμε μαζί έναν ακόμη απόρριτο φάκελο. Πάρτε θέση, γιατί η έρευνα ξεκινάει τώρα. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για τον δράκο του Σέιχ Σου. Πάμε αρχικά να αναλύσουμε το προφίλ του Παγκρατίδη, γνωστού και ως δράκο του Σέιχ Σου. Γεννημένος το Μάιο του 1940 στο χωριό Λαγκαδίκια, μια επαρχιακή περιοχή της Θεσσαλονίκης, ο Αριστίδης Παγκρατίδης ήταν το μικρότερο από τα 3 παιδιά μιας φτωχής αγροτικής οικογένειας. Η ζωή του σημαδεύτηκε από νωρίς από την τραγωδία, καθώς ο πατέρας του Χαράλαμπος, προέλοχαγος του στρατού στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, δολοφονήθηκε για πολιτικούς λόγους το 1945. Έχοντας χάσει το βασικό του στήριγμα, η μητέρα του Ελένη παίρνει τα 3 παιδιά, τον Παγκράτη, τη Μαρή και τον Αριστίδη, και μετακομίζουν στη Τούμπα της Θεσσαλονίκης, αναζητώντας ένα καλύτερο αύριο. Η μητέρα του αναγκάζεται να κάνει όποια δουλειά βρει για να τους τρέψει. Αργότερα παντρεύεται έναν εισπράκτορα, τον Ευγένιο Αλεξιάδη. Η νέα πραγματικότητα της οικογένειας διαλύεται, καθώς τα 2 μεγαλύτερα αδέλφια στέλνονται στον Πειραιά για να μεγαλώσουν με συγγενείς, ενώ μόνο ο μικρός Αριστίδης ή Αρίστος μένει μαζί της. Τα σχολικά του χρόνια είναι ελάχιστα, καταφέρνοντας με το ζόρι να παρακολουθήσει τις 2 πρώτες τάξεις του δημοτικού, με αποτέλεσμα να μείνει σχεδόν αναλφάβητος. Για να επιβιώσει, κάνει κάθε λογής δουλειές του ποδαριού, λούστρος, ρακοσυλλέκτης, χαμάλης στο λιμάνι, βοηθός σε Λούνα Πάρκ, μέχρι και πολιτής λεμονιών. Η απόλυτη ένδια και η σκληρότητα του δρόμου τον οδήγησαν σε σκοτεινά μονοπάτια από πολύ τρυφερή ηλικία. Στα 12 του μόλις χρόνια, αποπλανεί πανελχημικό έναντι του ευτελούς ποσού των 50 δραχμών. Αυτό το γεγονός τον άφησε μια ζωή εκπόρνευσης, οπότε η πείνα του χτυπούσε την πόρτα. Σύμφωνα με καταθέσεις στο δικαστήριο, ένας από τους τακτικούς πελάτες ήταν ένας γνωστός σιδηρουργός της εποχής, ο οποίος δήλωσε αδιάτροπα πως έβρισκε τον Παγκρατίδη στο λιμάνι και εκμεταλλευόταν την απελπισία του για μερικά κέρματα. Το 1955 η εγκληματικότητα μπαίνει στη ζωή του, με μικροκλοπές από το κηλικείο του γηπέδου του ΠΑΟΚ και την κλοπή 2 ποδηλάτων. Η προσπάθειά του να διαφύγει στην Αθήνα καταλήγει στη σύλληψή του και τον εγκλισμό του στα αναμορφωτήρια ανηλίκων στο Βίδο της Κέρκυρας. Όταν αποφυλακίζεται το 1957, επιστρέφει στη Θεσσαλονίκη και στη ζωή του λιμανιού, δουλεύοντας περιστασιακά ως σερβιτόρος και αργότερα σε ένα τσίρκο. Στη στρατιωτική του θητεία το 1960 στο Τετρακισμένο διακόπτεται άδοξα. Μετά από μια λιποταξία το 1961, παίρνει απαλλαγή λόγω ψυχικής διαταραχής και τοξικομανίας. Τα χρόνια που ακολουθούν, ο Παγκρατίδης βυθίζεται όλο και περισσότερο στο περιθώριο. Ο τρόπος ζωής του περιλαμβάνει συναναστροφές με ιερόδουλες, έκδοση σε άνδρες, χρήση χασίς, κατάχρηση αλκοόλ, αλλά και μια συνήθεια που θα τον έβαζε αργότερα στο στόχαστρο των αρχών, την ειδωνοβλεψία, κρυμμένο σε περιοχές όπου σύχναζαν παράνομα ζευγάρια. Κεφάλαιο 2. Τα εγκλήματα που τρομοκράτησαν στη Θεσσαλονίκη. Τον Φεβρουάριο του 1958, το δάσος του Πανοράματος γίνεται σκηνικό της πρώτης άγριας επίθεσης, όταν ένας άγνωστος άνδρας χτυπά μια νεαρή γυναίκα με πέτρα. Η κοπέλα σώζεται από καθαρή τύχη, καθώς το φώτα του αυτοκινήτου που πλησίαζε στο σημείο τρομάζουν το δράστη, αναγκάζοντάς τον να τραπεί σε φυγή. Ένα χρόνο αργότερα, στις 19 Φεβρουαρίου του 1959, ο δράκος χτυπά ξανά με την ίδια ακριβώς μέθοδο. Στο στόχαστρό του μπαίνει ένα ζευγάρι, ο Αθανάσιος Παναγιώτου και η Ελεονόρα Βλάχου, που είχαν απομονωθεί στο δάσος. Τους καταφέρει βαριά τραύματα,
με πέτρα και χρειάστηκε μια σκληρή μάχη των γιατρών στο νοσοκομείο για να κρατηθούν τελικά στη ζωή. Στους μήνες που ακολούθησαν, ο άγνωστος επιτίθεται σε ακόμα 2 ζευγάρια στην ίδια περιοχή, χωρίς ευτυχώς να τους προκαλέσει μοιραία τραύματα. Η κατάσταση ξεφεύγει από κάθε έλεγχο στις 6 Μαρτίου του 1959 στην περιοχή της Μίκρας. Εκεί ο δράστης ληστεύει ένα ζευγάρι, δολοφονεί ψυχρό τον άνδρα, τον ήλαρχο Κωνσταντίνο Ραΐση και κακοποιεί σεξουαλικά τη σύντροφό του Ευδοξία Παλιογιάννη. Η θρασίτητα του δράστη κορυφώνεται στις 3 Απριλίου του ίδιου έτους, όταν εισβάλλει στο Δημοτικό Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης. Εκεί εντοπίζει τη μερβωμένη Πατρικίου, μια νεαρή ράπτρια και φοιτήτρια νοσηλευτικής, και τη σκοτώνει με πέτρα. Καθώς προσπαθεί να διαφύγει, έρχεται αντιμέτωπος με μια άλλη νοσοκόμα, τη Φανή Τσαμπάζη. Αφού την απειλήσει για τη ζωή της προκειμένου να μην φωνάξει, εξαφανίζεται μέσα στο σκοτάδι. Η Θεσσαλονίκη βυθίζεται στον δρόμο και οι αρχές βρίσκονται σε απόγνωση. Τον Μάρτιο του 1959, το κράτος αποφασίζει να πάρει δραστικά μέτρα και επικηρύσει τον ασύλληπτο δολοφόνο με αστρονομικό για την εποχή ποσό των 100.000 δραχμών, προσφέροντας την αμοιβή σε όποιον έδινε στοιχεία που θα οδηγούσαν στη σύλληψή του ή θα τον παρέδιδε στα χέρια της χωροφυλακής. Κεφάλαιο 3. Η σύλληψη. Το μοιραίο βράδυ. Τα ξημερώματα της 7ης Δεκεμβρίου 1963, γύρω στις 3 το πρωί, ο Παγκρατίδης εισβάλλει κρυφά στο ορφανοτροφείο Θηλαίων, Μέγας Αλέξανδρος, έχοντας πάνω του ως μοναδικό όπλο μία πέτρα. Κατευθύνεται προς το αναρροπτήριο του Ιδρύματος, όπου επιτίθεται σε ένα 12χρονο κορίτσι με σκοπό να το κακοποιήσει σεξουαλικά. Οι έντονες κραυγές του παιδιού όμως ανατρέπουν τα σχέδιά του και τον αναγκάζουν να τραπεί σε φυγή. Κατά την προσπάθειά του να απομακρυνθεί, ένας οδηγός αστικού λεωφορείου τον αντιλαμβάνεται να πηδάει τον τοίχο του ορφανοτροφείου και επιχειρεί να τον ακινητοποιήσει. Αν και ο Παγκρατίδης καταφέρνει να ξεφύγει από τα χέρια του, ο οδηγός γίνεται ο πρώτος που ειδοποιεί αμέσως τις αρχές. Η κινητοποίηση της αστυνομίας είναι ακαριαία. Κατά τη διάρκεια των ερευνών, ένας σωστιφύλακας θυμάται ότι λίγες ώρες πριν από το περιστατικό είχε εντοπίσει τον Παγκρατίδη να κινείται ύποπτα γύρω από το κτίριο και του είχε κάνει έλεγχο στοιχείων. Με αυτό το καθοριστικό στοιχείο στα χέρια τους, οι αστυνομικοί φτάνουν μόλις 3 ώρες αργότερα στο σπίτι του, στην περιοχή γερμανικά της Άνω Τούμπας, η οποία βρισκόταν σε κοντινή απόσταση από το ορφανοτροφείο και του περνούν χειροπέδες. Ο Παγκρατίδης συλλαμβάνεται χωρίς να προβάλλει καμία αντίσταση. Αφού οδηγείται στο τμήμα, αναγνωρίζεται αμέσως τόσο από το νεαρό θύμα, όσο και από τον οδηγό του λεωφορείου και τελικά παραδέχεται την πράξη του. Την ίδια ακριβώς στιγμή, οι εφημερίδες της εποχής αρπάζουν την ευκαιρία και αρχίζουν να συνδέουν ευθέως το συλληφθέντα με το ασύλληπτο και διαβόητο δράκο Σέισου, δημιουργώντας υπόβαθρο για τη δίκη που θα ακολουθούσε. Κεφάλαιο 4. Οι ανακρίσεις και η ομολογία. Λόγω του παρελθόντος του, ο Παγκρατίδης ήταν ένα πρόσωπο ήδη χαρτογραφημένο από τις αρχές. Από την εφηβεία του κιόλας είχε απασχολήσει τη χωροφυλακή. Αρχικά για την κλοπή ενός ποδηλάτου και στη συνέχεια για μικροκλοπές, κατοχή και χρήση χασίς, καταγγελίες για ειδωνοβλεψία, καθώς και για επιθέσεις σε νεαρά άτομα των 2 φύλων. Με τη σύλληψή του, ο τύπος της εποχής, είτε αυτόνομα είτε με την υπόγεια καθοδήγηση της αστυνομίας, έσπευσε αμέσως να το βαφτίσει ως τον διαβόητο δράκο. Το μοναδικό κοινό στοιχείο που είχαν στα χέρια τους ήταν ότι στην επίθεση του ορφανοτροφείου κρατούσε μία πέτρα, το ίδιο δηλαδή μέσο που χρησιμοποιούσε ο πραγματικός κλιματίας στις προηγούμενες επιθέσεις του στο Σέιξου. Τις επόμενες ημέρες, απομονωμένος στα κρατητήρια της Γενικής Ασφάλειας της Θεσσαλονίκης, ο Παγκρατίδης βρέθηκε αντιμέτωπος με τους επιζώντες των επιθέσεων. Κανένας τους όμως δεν κατάφερε να τον αναγνωρίσει με σιγουριά. Την ίδια ώρα, οι αστυνομικοί πίεζαν άτομα από το περιβάλλον του να καταθέσουν, συγκεντρώνοντας αρκετά επιβαρυντικά στοιχεία για το χαρακτήρα και τη μέχρι τότε ζωή του. Η εξαντλητική ανάκριση και η αναπαράσταση. Η διαδικασία της ανάκρισης κράτησε 5 μερόνυχτα. Την έρευνα διήθυναν ο αντιεισαγγελέας Ευανασόπουλος και ο διοικητής της Γενικής Ασφάλειας της Θεσσαλονίκης Νικόλαος Τζαβάρας. Στις 11 Δεκεμβρίου του 1963, ο Παγκρατίδης λυγίσει και ομολογεί τα εγκρήματα. Η αστυνομία κρατά την είδηση κρυφή για 4 ημέρες μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου, ώστε να αποσπάσει κάθε λεπτομέρεια και να ολοκληρώσει τις αναπαραστάσεις.
Στο πλαίσιο αυτό, ο Παγκρατίδης οδηγήθηκε στα σημεία των εγκλημάτων. Υπέδειξε πως σκότωσε τον ήλαρχο Κωνσταντίνο Ραΐση με 2 κτυπώματα πέτρας στο κεφάλι, πως αναισθητοποίησε και κακοποίησε τη φίλη του και πως διέφυγε αφού έκλειψε τον αναπτήρα του θύματος. Στο Δημοτικό Νοσοκομείο, αναπαρέστησε τη δολοφονία και το βιασμό της νεαρής μελπομένης Πατρικίου, καθώς και την απόπειρα εναντίον της νοσοκόμας Φανής Τζαμπάζη, η οποία πάντως δεν μπόρεσε να τον αναγνωρίσει με βεβαιότητα. Μετά από αυτό, ο εισαγγελέας χαρακτήρισε την επίθεση στο ορφανοτροφείο ως απόπειρα βιασμού και ενεργοποιώντας τον διαβόητα νόμο 4.000, διαβίβασε την υπόθεση μαζί με τις παλιές δικογραφίες του τακτικό ανακριτή κ. Κιούση. Η ανατροπή και οι καταγγελίες για βασανιστήρια. Η μεγάλη ανατροπή ήρθε μόλις ο Παγκρατίδης βρέθηκε στο γραφείο του ανακριτή, όταν ο κύριος Κιούση διέταξε να αδειάσει η αίθουσα και έμειναν μόνο κατηγορούμενους με τους δικηγόρους του Μενέλαο Σαμπουτζή και Δημήτρη Λάζο. Ο Παγκρατίδης πήρε αμέσως πίσω όλες τις ομολογίες για τα εγκλήματα του δράπου. Ισχυρίστηκε ότι η παραδοχή του ήταν προϊόν αβάστακτης σωματικής και ψυχολογικής βίας, ενώ τόνισε ότι και η εισβολή στο ορφανοτροφείο δεν έγινε με τον τρόπο που παρουσίασε η αστυνομία. Περιγράφοντας τα βασανιστήρια στους συνηγόρους του, ανέφερε χαρακτηριστικά: «Στις 9 το βράδυ της ημέρας που λένε πως ομολόγησα, με έβαλαν σε ένα δωμάτιο που έσταζε νερό. Μετά με πήγαν σε ένα άλλο δωμάτιο, όπου μου έδωσαν να φάω μόνο ένα ποξιμάδι. Εκεί με κράτησαν όρθιο ως τις 10 το πρωί. Ζητούσα νερό και δεν μου έδιναν. Πες μας, μου έλεγαν, ότι είσαι ο Δράκος και θα σου δώσουμε. Στο μεταξύ από τη δίψα κόντυψε να τρελαθώ, ώσπου μία στιγμή δεν άντεξα. Δώστε μου νερό, είπα, και θα σας πω ό,τι θέλετε». Όπως κατήγγειλε κατά τη διάρκεια των 6 ημερών της κράτησής του, του επιτράπη να πιει μόλις 2 ποτήρια νερό και ένα τσάι, ενώ η τροφή που του έδιναν ήταν ελάχιστη. Οι αποκαλύψεις αυτές των δικηγόρων και τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων προκάλεσαν τεράστιο θόρυβο. Φοβισμένες από τις διαστάσεις που έπαιρνε το θέμα, οι δικαστικές αρχές προχώρησαν στις 18 Δεκεμβρίου σε μια δραστική κίνηση, επιβάλλοντας απόλυτη λογοκρισία και απαγορεύοντας όλες τις εφημερίδες της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης να δημοσιεύσουν οποιαδήποτε νέα πληροφορία ή φωτογραφία για την υπόθεση. Κεφάλαιο 5. Τα σοβαρά λάθη και οι αντιφάσεις της δίκης. Οκτώβριος 1966. Η πρώτη καταδίκη. Οκτώβριος 1964. Στις 5 Οκτωβρίου του 1964, και ενώ η κύρια ανάκριση για τις δολοφονίες του Σέικ Σου βρισκόταν ακόμα σε εξέλιξη, ο Παγκρατίδης οδηγήθηκε στο κακουργειοδικείο Θεσσαλονίκης. Εκεί δικάστηκε για το περιστατικό στο ορφανοτροφείο Μέγας Αλέξανδρος και την επίθεση στη 12χρονη τότε Κατερίνα Σούρλα. Στη δικαστική αίθουσα κατέθεσαν το ίδιο το θύμα, άλλες τρόφιμοι του Ιδρύματος, αλλά και φίλοι του κατηγορούμενου. Οι τελευταίοι υποστήριξαν ότι τις ώρες που προηγήθηκαν του συμβάντος έπιναν όλοι μαζί ρετσίνα σε μια ταβέρνα και ότι όταν αποχωρίστηκαν, ο Παγκρατίδης τελούσε υπό την επίρρεια μεγάλης ποσότητας αλκοόλ. Αυτή τη γραμμή υιοθέτησαν και οι συνήγοροι του, καταφέρνοντας τελικά να πείσουν τους ενόρκους να μετατρέψουν το κατηγορητήριο από απόπειρα βιασμού στο ελαφρύτερο εξαναγκασμού σε ασέλγεια. Με βάση αυτό, το δικαστήριο του επέβαλε ποινή κάθριξης 9 ετών, 5 χρόνια στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων και εγκληματική αποζημίωση 7.000 δραχμών προς το θύμα. Κατά την απολογία του, ο Παγκρατίδης δήλωσε: «Όσα ακούγονται για τους φόνους είναι ψέματα. Εγώ δεν αφαίρεσα τη ζωή κανενός. Παραδέχομαι ότι μπήκα στο ορφανοτροφείο με σκοπό να κακοποιήσω κάποια κουπέλα, αλλά γι' αυτό έφταιγε το κρασί και το γασίς. Αυτό τα έκανα και το ομολογώ. Όμως δεν σκότωσα για να ληστέψω. Από μικρό παιδί περνάω βασανιστήρια. Πουλούσα το κορμί μου για 10 δραχμές και έδινα το αίμα μου στον Ερυθρό Σταυρό για να έχω ένα κομμάτι ψωμί. Δεν είμαι εγκληματίας. Αν ήθελα να γίνω τέτοιος, θα είχα σκοτώσει το δολοφόνο του πατέρα μου, που κυκλοφορεί ακόμα ελεύθερο στο χωριό μας. Αναγνωρίζω ότι έσφαλα βαριά και γι' αυτό δέχομαι να δικαστώ. Μέσα στη φυλακή κατάλαβα πολλά, άλλαξα και θέλω να εκτίσω την ποινή μου». Η μεγάλη δίκη του Δράκου, Φεβρουάριος 1966. Η δίκη για τα εγκλήματα του Σέικ Σου ξεκίνησε την Παρασκευή 11 Φεβρουαρίου 1966 στο πενταμελές εφετείο Θεσσαλονίκης, αποτελώντας το απόλυτο κέντρο ενδιαφέροντος για την πόλη. Ολοκληρώθηκε στις 22 Φεβρουαρίου με την καταδίκη του Παγκρατίδη σε θάνατο. Στην έδρα βρισκόταν ο πρόεδρος Φετών Αλτράς με συνέδρους τους δικαστές Κουνουγέρη, Κόλλα, Γραφανάκη και Παπαγιάννη, ενώ εισαγγελέας ήταν ο Μιχάλης Γουρίτσας.
Την υπεράσπιση είχαν αναλάβει η Μενέλαος Αμπουτζής και Δημήτρης Λάζος. Οι καταθέσεις των μαρτύρων και το παράδοξο του αίματος. Την πρώτη μέρα εξετάστηκαν οι επιζώντες των επιθέσεων στο δάσος Αθανάσιος Παναγιώτη και Ελεονόρα Βλάχου, οι οποίοι δήλωσαν ότι δεν είδαν το πρόσωπο του δράστη. Η νοσοκόμα Φανίτσα Μπάζη όμως, που είχε έρθει πρόσωπο με τον εγκληματία, κατέθεσε κατηγορηματικά. Ο Παγκρατίδης δεν είναι ο Δράκος, το λέω με βεβαιότητα. Μόνο ένα ελάχιστο ποσοστό αμφιβολίας έχω και αυτό λόγω του επηρεασμού μου από όσα ακούγονται γύρω μου. Στη συνέχεια διαβιβάστηκε ιατροδικαστική έκθεση από την αυτοψία των θυμάτων Ραΐση και Παλαιογιάννη. Από τις κοιλίδες στα ρούχα προέκυψε ένας τρίτος τύπος αίματος, που προφανώς ανήκε στο δράστη. Το δικαστήριο άκουσε ότι ο τύπος αυτός ήταν σχεδόν ίδιος με το κατηγορούμενο, παρουσιάζοντας ωστόσο μια κρίσιμη διαφορά στον παράγοντα ρέζους. Ρέζους αρνητικό του δράστη, εναντί ρέζους θετικό του Παγκρατίδη. Στοιχείο που τελικά προσπεράστηκε. Η ψυχιατρική έκθεση και το θρίλερ των παραιτήσεων. Τη δεύτερη μέρα, ο υφηγητής ψυχιατρικής αγαπητός Διακογιάννης κατέθεσε ότι ο Παγκρατίδης δεν έπασχε από κάποια ψύχωση, αλλά παρουσίαζε σοβαρές διαταραχές χαρακτήρα και σεξουαλικές διαστροφές, περιγράφοντας τον ως ομοφυλόφιλο, ιδανοβλεψία και χρήση ουσιών. Η κατάθεσή του ήταν καθοριστική. Ο ψυχίατρος υποστήριξε ότι ο Παγκρατίδης του είχε περιγράψει τις δολοφονίες με λεπτομέρειες, πιστεύοντας τις υποσχέσεις των αστυνομικών ότι αν ομολογούσε θα γλίτωνε με λίγα χρόνια φυλάκισης και έκρινε ότι αυτή η εξομολόγηση έγινε αυθόρμητα και με πλήρη συνείδηση. Οι αστυνομικοί που κατέθεσαν τις επόμενες ημέρες αρνήθηκαν κάθε άσκηση βίας κατά την κράτηση. Στις 14 Φεβρουαρίου, βλέποντας την απόρριψη όλων των ενστάσεών τους και τις συνεχείς παρεμβάσεις του Προέδρου, οι συνήγοροι του Παγκρατίδη παραιτήθηκαν σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Αν και το δικαστήριο όρισε νέους δικηγόρους, οι Σαμπουτζής και Λάζος επέστρεψαν στην έδρα 2 ημέρες μετά. Η εκδοχή του Έαντα Σκλαβούνου. Στις 17 Φεβρουαρίου, ο αδελφός του κατηγορούμενου Παγκράτης έριξε μια βόμβα στο δικαστήριο, καταγγέλλοντας ως πραγματικό ένοχο τον Έαντα Σκλαβούνου, γεώγνωστο καθηγητή πανεπιστημίου. Σύμφωνα με επιστολή που αναγνώστηκε, ο συγκεκριμένος άνδρας έπασχε από ψυχική νόσο και διέμενε εκείνη την περίοδο σε μια βίλα ακριβώς δίπλα στο Σέιξου. Το δικαστήριο ωστόσο απέρριψε την εξέταση της εκδοχής αυτής, δηλώνοντας ότι αντικείμενο της δίκης ήταν αποκλειστικά η ενοχή ή η αθωότητα του Παγκρατίδη. Μετά από νέες απορρίψεις ενστάσεων, οι δικηγόροι παραιτήθηκαν οριστικά. Το δικαστήριο διόρισε τους ποινικολόγους Γερογιάννη και Κατσαούνη, δίνοντάς τους ελάχιστες ημέρες διορία για να μελετήσουν τη δικογραφία. Η ετυμηγορία και η απόρριψη της έφεσης. Στις 22 Φεβρουαρίου 1966, ο Παγκρατίδης αρνήθηκε να απολογηθεί. Ο εισαγγελέας Μιχάλης Γουρίτσας στην αγόρευσή του δήλωσε βέβαιος την ενοχή του, αλλά πρότεινε την ποινή των ισοβίων δεσμών αντί του θανάτου, υποστηρίζοντας ότι η εσκάτη των ποινών πρέπει να επιφυλάσσεται για εγκλήματα κατά της ασφάλειας του κράτους. Ως κύρια αποδεικτικά στοιχεία, ανέφερε τη χρήση πέτρα σε όλες τις επιθέσεις, την έλλειψη ακλόνητου άλοθη και την εξομολόγηση του ψυχίατρου Διακογιάννη. Μάλιστα, ο εισαγγελέας εξέφρασε την άποψη ότι το δικαστήριο ήταν ανορμόδιο, καθώς κίνητρο ήταν η ανθρωποκτονία και όχι η ληστεία, προτείνοντας παραπομπή στο κακουργαιοδικείο. Οι νέοι συνήγοροι υπεράσπισης εστίασαν στις παραβιάσεις των δικαιωμάτων του κρατουμένου, την έλλειψη νομικής εκπροσώπησης κατά την ανάκριση και τα βασανιστήρια, ζητώντας ελαφρυντικά λόγω του νεαρού της ηλικίας του και της τοξικομανίας του. Μετά από διάσκεψη μίας ώρας, το δικαστήριο ανακοίνωσε την απόφασή του. Ο Παγκρατίδης κρίθηκε ένοχος για όλες τις πράξεις, οι οποίες χαρακτηρίστηκαν ιδιαίτερα ιδεκτής και επικίνδυνης για τη δημόσια ασφάλεια. Το δικαστήριο τον καταδίκασε τετράκισης θάνατον για τις ληστείες και σε ισόβια κάθριξη για την απόπειρα ληστείας της Παλαιογιάννη. Κεφάλαιο 6. Η εκτέλεση και τα τελευταία λόγια. 16 Φεβρουαρίου 1968. Η εκτέλεση και η μυστική ταφή. 16 Φεβρουαρίου 1968. Στο πρωί της 16 Φεβρουαρίου 1968, στις 7 και 5, ο Αριστίδης Παγκρατίδης οδηγήθηκε μπροστά στο εκτελεστικό απόσπασμα της χωροφυλακής. Η εκτέλεση δεν έγινε σε κάποιο απομονωμένο πεδίο γωγής, αλλά σε μια τοποθεσία μέσα στο ίδιο το δάσος του Σέιξου, πολύ κοντά στα σημεία όπου είχαν διαπραχθεί τα εγκλήματα για τα οποία καταδικάστηκε. Ο 28χρονος έμαθε για την επικείμενη θανάτωσή του μόλις την προηγούμενη νύχτα. Πέρασε τις τελευταίες του ώρες στα κελί, μαζί με τον ιερέα των φυλακών,
ο οποίος στάθηκε στο πλευρό του μέχρι τη στιγμή της αναχώρησης για το δάσος. Στον τόπο της εκτέλεσης, ο Παγκρατίδης δέχτηκε να του δέσουν τα μάπια, αλλά λίγο πριν ακουστεί το τελικό παράγγελμα, άφησε την προσωπική του παρακαταθήκη. «Πάντως είμαι αθώος. Ίσως μία μέρα πιαστεί ο ένοχος». Και τότε, αμέσως μετά την εκτέλεση και την επίσημη πιστοποίηση του θανάτου του από το γιατρό, οι αρχές κινήθηκαν με απόλυτη μυστικότητα, χωρίς να ειδοποιηθεί κανένας από τους συγγενείς του, μία νεκροφόρα του Δήμου συνοδευόμενη από έναν αστυνομικό και ένα περιπολικό, μετέφερε το πτώμα στην κοινότητα εξοχής της Θεσσαλονίκης. Εκεί, μετά από μία σύντομη νεκρόσιμη ακολουθία, ο Παγκρατίδης τάφηκε στο τοπικό νεκροταφείο. Η οικογένειά του ενημερώθηκε για το τέλος του το ίδιο απόγευμα, διαβάζοντας την είδηση της εφημερίδας. Η σύγκρουση των απόψεων, ένοχος ή εξηλαστήριο θύμα. Μέχρι και σήμερα η υπόθεση Παγκρατίδη παραμένει ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα κεφάλαια της ελληνικής επιματολογίας, με τις απόψεις να διχάζονται ανάμεσα στην απόλυτη βεβαιότητα για την ενοχή του και στην καταγγελία μιας σκοτεινής δικαστικής πλάνης. Η άποψη της ενοχής, οι αποκαλύψεις της προανάκρισης. Η δημοσιογράφηση της εφημερίδας Μακεδονία Βασιλική Γηγή, η οποία κάλυψε στενά την υπόθεση, υποστηρίζει ακράδαντα ότι ο Παγκρατίδης ήταν ο πραγματικός ένοχος. Σύμφωνα με τη μαρτυρία της, ο διοικητής ασφαλείας Νικόλαος Τζαβάρας διέκλεινε αμέσως ότι η επίθεση στο ορφανοτροφείο είχε τα σημάδια του Δράκου και ζήτησε τη συνδρομή της δικαστικής εξουσίας. Η ανάκριση που ακολούθησε έγινε υπό την αποκλειστική επίβλεψη του εισαγγελέα Νίκου Αθανασόπουλου, ενός λειτουργού που, όπως σημειώνεται, δεν θα κάλυπτε ποτέ τυχόν αστυνομικές αυθαιρεσίες. Κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας, ο Παγκρατίδης, ελπίζοντας ότι το νεαρό της ηλικίας του θα το εξασφάλιζε ελαφρυντικά και μεταγωγή σε αγροτικές φυλακές, άρχισε να μιλάει. Η Γηγή τονίζει ότι ο κατηγορούμενος αποκάλυψε λεπτομέρειες που συνέπτυταν απόλυτα με τα παλιά ευρήματα και τις οποίες δεν γνώριζε κανείς άλλος, όπως την ύπαρξη ενός συγκεκριμένου κουμπιού και μερικών κομμάτων που του είχαν πέσει κατά τη διαφυγή του από την τελευταία επίθεση στο νοσοκομείο, στοιχεία που η ίδια η αστυνομία είχε θεωρήσει αρχικά άσχετα με την υπόθεση. Η ακρίβεια αυτών των στοιχείων οδήγησε τον εισαγγελέα Αθανασόπουλο να δηλώσει απόλυτα σίγουρος για την ενοχή του, ενώ ο ανακριτής Κιούσης ανέφερε χαρακτηριστικά στους δημοσιογράφους πως ήταν 2.000% βέβαιος. Για την πλευρά αυτή, οι θεωρίες αθωότητας στερούνται πραγματικής γνώσης της δικογραφίας. Η άποψη της κεβορίας, το παρακράτος και η ανθρωποφαγία. Στον αντίποδα, σύγχρονοι μελετητές και νομικοί βλέπουν στο πρόσωπο του Παγκρατίδη το τέλειο φύμα ενός αδίστακτου συστήματος. Σάικης Σερέφας, συγγραφέας, περιγράφει τη Θεσσαλονίκη της εποχής ως μια κοινωνία καθαρμάτων που σε συνεργασία με την αστυνομική και δικαστική εξουσία κατασπάραξε έναν υπεράσπιστο άνθρωπο του περιθωρίου. Ο Σερέφας επισημαίνει ότι το πρωτεύον ζήτημα δεν είναι καν η ενοχή ή η αθωότητά του, αλλά το γεγονός ότι ο Παγκρατίδης στερήθηκε μιας δίκαιης δίκης, μετατρέποντας την εκτέλεσή του σε ένα καθαρό κρατικό έγκλημα. Θωμάς Κοροβίνης, συγγραφέας, συνδέει άμεσα τη σύρρηψη με το πολιτικό κλίμα της περίοδου. Η πόλη βρισκόταν υπό τη σκιά του ισχυρού παρακράτους. Από μηνάρια δοσολογικών οργανώσεων, οργάνωση Καρφίτσα, που λίγο πριν είχε δολοφονήσει το βουλευτή Γρηγόρη Λαμπράκη. Κατά τον Κοροβίνη, η ασφάλεια βρήκε στο κοινωνικά απροστάτευτο Παγκρατίδη και η ιδανική ευκαιρία για να στρέψει το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης μακριά από ένα τεράστιο πολιτικό σκάνδαλο, προσφέροντας στο κοινό έναν Δράκο. Κωνσταντίνος Λογοθέτης, νομικός. Στο νομικό σκέλος, ο πρώην αντιπρόεδρος της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων καταγγέλει ότι το δικαστήριο λειτουργήσε ως απλός σημάδας μεταβίβασης των επιθυμιών της αστυνομίας. Απαξίωσε συστηματικά τους ημιγόρους, αγνόησε κρίσιμα στοιχεία, απέρριψε τις μετριοπαθείς προτάσεις του εισαγγελέα που ζητούσε ισόβια και έκρισε τα αυτιά του τις φωνές της μειοψηφίας των ίδιων των δικαστών, προκειμένου να στείλει τον κατηγορούμενο στο Χάνο. Κεφάλαιο 7. Η υπόθεση Μουστακλή. Ο πραγματικός Δράκος. Η μαρτυρία βόμβα του 1971. Τις αμφιβολίες αυτές ήρθε να ενισχύσει δεκαετίες αργότερα, στις αρχές του 2022, μια συνέντευξη του απόσφατου υποστράτηγου της Ελλάς, Βασίλη Κομνηνού. Ο Κομνηνός ισχυρίστηκε δημόσια το 1971 είχε συλλάβει από αυτοφόρο τον πραγματικό Δράκο του Σέιξου. Ωστόσο, σύμφωνα με τα λεγόμενά του, οι ανώτεροι του έδωσαν ρητή εντολή να θαυτεί η υπόθεση και να εξαφανιστεί κάθε γραπτή ομολογία του συλληφθέντος, καθώς η παραδοχή ενός τέτοιου λάθους
θα τίνω στον αέρα το κύρος των διοκτικών αρχών και της δικαιοσύνης που είχαν ήδη εκτελέσει το Παγκρατίδη 3 χρόνια νωρίτερα. Κάντε ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, ένα subscribe στο κανάλι